Στο στούντιο, άλλος υποψήφιος για την Προεδρία της Δημοκρατίας, 17 Φεβρουαρίου, μας απομένουν ελάχιστες μέρες, είναι ο κύριος Λουκάς Σταύρου. Είναι ο πρόεδρος του Εθνικιστικού Δημοκρατικού Κινήματος. Σωστά τα λέω, κύριε Σταύρου, καλώς ορίσατε. Πολύ σωστά, ευχαριστώ. Κύριε Σταύρου, σας έχω παρακολουθήσει σε άλλες συνεντεύξεις. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρες οι θέσεις σας, δεν το κρύβετε. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να κάνω ό,τι έκανα και με τον κύριο Χαραλαμπούς προηγουμένως. Δεν έχετε την ευκαιρία εσείς να σας γνωρίζει το ευρύ κοινό. Θα ήθελα να μας συστηθείτε ποιος είστε. Πρώτα, επιτρέψτε μου να κάνω μια αναφορά στο χθεσινό debate. Παρακαλώ. Το οποίο απασχολεί σήμερα την κοινή γνώμη. Η εικόνα που δόθηκε είναι ότι τρεις πολιτικοί χαμελέοντες προσπαθούσαν ο ένας να πει στον άλλον πόσα χρώματα άλλαξαν κατά την διάρκεια της πορείας τους, της ενδοτικής πορείας τους και της παράδοσης της πατρίδος στους Τούρκους κατακτητές. Επίσης να πω ότι και εσείς οι δημοσιογράφοι, αν και το θέμα περιεστράφει γύρω από το 2004, συγκαλύψατε το έγκλημα τεχνιέντος, δεν αναφερθήκατε στην αναβάθμιση της τουρκοκυπριακής κοινότητας σε τουρκοκυπριακό λαό, η οποία έγινε μέσα από την εσχάτη προδοσία του διπλού δημοψηφίσματος με τη συμμετοχή των επίκων. Καλύψατε αυτό το έγκλημα. Αυτά ήθελα να πω. Και ένα άλλο θέμα που απασχολεί το κοινό σήμερα είναι η συνεχιζόμενη απεργία των οικοδόμων. Εάν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα στο θέμα της λάθρων μετανάστευσης, οι άνθρωποι αυτοί θα αναγκαστούν να πάρουν τη βαλίτσα τους και να ταξιδέψουν για το εξωτερικό. Και στο τέλος εδώ θα μείνουν οι μετανάστες από την Πολωνία, από τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία και οι λάθρομετανάστες. Λοιπόν, Εθνικιστικό Δημοκρατικό Κίνημα, ο κύριος Λουκάς Σταύρου είναι ο υποψήφιος για την Προεδρία. Πείτε μας λίγα λόγια αν θέλετε, κύριε Σταύρου, για εσάς, αλλιώς να ρωτήσω, αν δεν θέλετε, να προχωρήσω σε ερωτήσεις. Ναι, προχωράτε καλύτερα. Γιατί... Λοιπόν, ναι, ωραία. Πάμε λοιπόν να μας πείτε γιατί κατεβαίνετε ως υποψήφιος και ποιο είναι το όραμα το δικό σας. Κατεβαίνουμε διότι είμαι βέβαιος ότι γνωρίζετε, κύριε Σταύρου. Δεν θέλω να σας συμπεριφέρομαι σαν να είστε πνευματικά καθυστερημένοι. Ζητώ συγγνώμη που μιλώ έτσι. Λοιπόν, κατεβαίνετε και ξέρετε πολύ καλά ότι δεν θα εκλεγείτε πρόεδρος. Το ξέρετε πολύ καλά. Υπάρχει μήνυμα, υπάρχει στάση ζωής, υπάρχει πράξη από εσάς. Πνευματικά καθυστερημένοι, κύριε Μιλωνά, είναι αυτοί που μας κυβερνούν. Όχι εμείς. Και αυτό θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Ήταν λάθος η έκφραση. Πιστεύετε ότι θα γίνετε πρόεδρος, κύριε Όχι, εμείς το ξέρουμε και το λέμε ξεκάθαρα. Αυτό είπα. Ότι δεν θα πάμε στο δεύτερο γύρο, θα πάρουμε κάποιους ψήφους, διότι εμείς θέλουμε να οργανώσουμε μια αντίσταση, έναν οχυρόν αντίσταση ενάντια στους προδότες, ενάντια στην ολιγαρχία του πλούτου, την εκκλησιαστική και ιδιωτική. Και να υπερασπιστούμε τα δίκαια του λαού. Μάλιστα. Αυτό είναι που θέλουμε να κάνουμε. Πιστεύετε ποια είναι? Έχουμε προτάσεις πάνω στο εθνικό θέμα, πάνω στην οικονομία, τελείως διαφορετικές από αυτές που αναπτύσσει το κατεστημένο, αλλά και πάνω σε άλλα ζητήματα όπως η λαθρομετανάστευση, η επανελλήνιση που αφορά σε θέματα παιδείας. Για το Κυπριακό, ποιες είναι οι απόψεις σας? Για το Κυπριακό πρέπει να πούμε, πριν πούμε τις θέσεις μας, ότι υπάρχουν δύο γραμμές στο Κυπριακό. Η μία είναι αυτή η οποία εξελίσσεται στη τσόχα των διαπραγματεύσεων, στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, και η άλλη είναι η γραμμή η οποία εξελίσσεται στον παραβάν, στα μετώπισθεν, και είναι η πραγματική, είναι η γραμμή της εμπράγματης λύσης, και είναι εκεί γίνονται πραγματικές προδοσίες. Ξεκινά από την άρση της εμπολέμου καταστάσεως και το άνοιγμα των οδοφραγμάτων, που μοίρια επεσόρευσε δεινά για την πατρίδα, προχωρά στο έγκλημα του 2004 με το διπλό δημοψήφισμα και την αποδοχή των επίκων σε αυτό, προχωρά στο ζήτημα της πράσινης γραμμής, όπου αναγνωρίστηκε το εμπορικό επιμελητήριο των Τουρκοκυπρίων να σφραγίζει προϊόντα για να έρχονται από εδώ. Προχωρά επίσης στο μεθόδευση που κάνει το κατεστημένο στο να ξεπουλήσουν οι πρόσφυγες της περιουσίας στους Τούρκους. Και ήθελα επ' αυτού να πω ότι καμιά ανάγκη δεν επιτρέπει σε κανέναν να πουλήσει τη γη του στους Τούρκους. Αυτό για μένα είναι προδοσία και υπέρτατη ατιμία. Διότι σέβομαι και υποκλίνομαι στους πρόσφυγες εκείνους που αντιμετωπίζουν μοίρια προβλήματα. Και όμως δεν πάνε να πουλήσουν την περιουσία τους. Τι πρέπει να κάνει το κράτος για να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους? Ρωτήθηκε
από ένα δημοσιογράφο, από εσάς, ο κύριος Μαλάς, τι μπορούμε να κάνουμε, λέει, για να ανακόψουμε το γεγονός ότι πολλοί Κύπροι Έλληνες πάνε και στηρίζουν τους Τούρκους στα καζίνα, παίρνουν τα αεροπλάνα από την Τύμπου και πάνε και ψωνίζουν στην Τουρκία. Και ο άνθρωπος απάντησε, έμεινα άναυδος. Τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε, είπε. Αυτοί είναι οι ηγέτες που θα οδηγήσουν να σώσουν τον λαό και θα οδηγήσουν την πατρίδα στην ελευθερία και στη δικαιοσύνη. Οι ηγέτες οι οποίοι σηκώνουν τα χέρια και λένε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και οι άλλοι που παρευρίσκονται στο debate απάντησαν θετικά δια της σιωπής τους. Ούτε αυτοί μπορούν να κάνουν τίποτα. Δηλαδή δεν μπορούμε να κλείσουμε τα οδοφράγματα. Δεν μπορούμε να κλείσουμε τα οδοφράγματα. Και σε αυτούς που επιμένουν να πάνε να πουλήσουν την περιουσία τους στους Τούρκους, οι πρόσφυγες. Εγώ λέω ότι πρέπει να τους πάρουμε τις προσφυγικές ταυτότητες. Δεν δικαιούνται να είναι πρόσφυγες. Και αν τους δόθηκαν κάποια σπίτια, να τα επιστρέψουν πίσω. Εφόσον βρήκαν τρόπο να χρηματοδοτούνται από την Τουρκία, πρέπει να τιμωρηθούν. Αυτή είναι η θέση. Για την οικονομία και τους δανειστές μας, οι δανειακοί. Για την οικονομία λέμε ξεκάθαρα. Ναι. Εάν πάμε σε μνημόνιο, ο τόπος θα καταστραφεί, θα υποθηκευτεί η πατρίδα μας στους ντόπιους και ξένους τοκογλύφους. Εμείς λέμε, θα επιστρέψουμε άμεσα σε εθνικό νόμισμα. Και μάλιστα όχι στη λίρα με τα σύμβολά της, τα οποία δεν ήθελαν να ενοχλήσουν τους Τουρκοκύπριους και τους Εγγλέζους. Αλλά με νόμισμα το οποίο να δείχνει την ελληνικότητα αυτού του τόπου. Λέμε επίσης να δημιουργήσουμε μία τράπεζα άμεσα η οποία θα κατευθύνει τα κεφάλαιά της προς την παραγωγή, προς τις δυνάμεις της παραγωγής, ξεκινώντας από την οικογενειακή, την μικρομεσαία επιχείρηση αλλά και τη μεγάλη βιομηχανία. Τα λεφτά θα τα παράγει η τράπεζα. Θα παράγουμε νόμισμα, κύριε Μύρονα. Το οποίο νόμισμα, ας πούμε και αυτό, δεν θα εδράζεται ούτε στο χρυσάφι που έχουμε στη Σταυροφυλάκια, ούτε στο νόμισμα του Ισραήλ, όπως είπαν ορισμένοι άλλοι. Αλλά θα εργάζεται στην δυναμική και στην εργασία του λαού μας. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να αναχαιτήσουμε την οικονομική κατάρρευση, δεδομένου ότι θα συρρικνώσουμε άμεσα το υπέρογκο δημόσιο τομέα, τους ημικρατικούς οργανισμούς θα τους κοινωνικοποιήσουμε, σε αντίθεση με ορισμένους που λένε ότι θα τους ιδιωτικοποιήσουν. Επίσης τις τόξικες τράπεζες θα τις αφήσουμε να καταρρεύσουν και θα κατασχέσουμε τις περιουσίες τους, ούτως ώστε με αυτές να στηρίξουμε τις καταθέσεις των πολιτών. Μάλιστα. Κύριε Σταύρο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σας δώσω ένα λεπτό τι θέλετε να πείτε ελεύθερα. Πρέπει να πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Να είστε καλά. Ένα λεπτό είναι δικό σας. Αν δεν σας ρώτησα κάτι και θέλετε να το πείτε ελεύθερα. Εγώ ήθελα να στείλω ένα μήνυμα ότι η ψήφος σε μένα σημαίνει επανατοποθέτηση του Κυπριακού στην αρχή της αυτοδιάθεσης, απελευθέρωσης και ένωσης, υπεράσπιση των παραγωγικών δυνάμεων ενάντια στην τραπεζοκρατία και το υπέρογκο κράτος, κατάργηση της δικτατορίας του κομματοκρατικού κοινοβουλευτισμού και μετάβαση σε μια πραγματική οργανική δημοκρατία, σύγκρουση με τη διαφθορά και την φαυλοκρατία, επανελλήνιση και επανασύνδεση με το πνευματικό βάθος του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Ψήφος σε μένα σημαίνει σύγκρουση με την παρακμή, αναγεννητική πορεία, εθνικοκοινωνική ανασυγκρότηση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σταύρου. Να είστε καλά, πραγματικά.